βγάλει πιο γρήγορο παπούτσι. Έχει full carbon clay. Από πάνω είναι πάρα πολύ ελαφρύ εδώ πέρα. Δεν θα φορέσω κάλτο με το παπούτσι και δεν θα με πειράξει κιόλας. Με το Max Micro είναι ένα παπούτσι το οποίο προσφέρει μέγιστη αντιδραστική προστασία, καθώς περιέχει πάρα πολύ μεγάλο όγκο αφρού. Συνεχίζουμε με το Velocity Nitro 3. Είναι κατάλληλο για μια καθημερινή προπόνηση για οποιοδήποτε τομέα, χωρίς να κυνηγήσεις ρεκόρ με αυτό το παπούτσι.